είναι η συνέχεια της πρώτης άσκησης που δείξαμε του Αφιένα, για να φτιάξουμε το μαξιλάρι σε παγιές και σε αυτό το μέγεθος. Θα τοποθετηθεί, όπως βλέπετε και εδώ στον πίνακα, κάτω από το εξώκομμα, που είναι ο τελευταίος αφιενικός σπόνδυλος, είναι ο πρώτος θωρακικός και έτσι θα μπει το μαξιλάρι σε αυτή τη θέση. Θα σας δείξω τώρα ακριβώς πώς μπαίνει. Βέβαια αυτή η άσκηση γίνεται στο πάτωμα και ξαπλώνουμε ώστε το κεφάλι να πέφτει προς τα πίσω και να είμαστε σε αυτή τη θέση. Σήμερα τα γόνατα, χαλαρά τα χέρια μας, ώστε να ανοίξει ο θώρακας και να γίνει αυτή η διόρθωση του θώρακα. Όπως και στην άσκηση του Αφιένα, 5 λεπτάκια κάθε βράδυ. Πολύ προσεκτικά ο τρόπος που σηκωνόμαστε από εδώ, θα γυρνάμε σε μία πλευρά και χρησιμοποιούμε τα χέρια για να σηκωθούμε.